Φτιάχνουμε τιραμισού μαζί με την εσπρεσιέρα και το mix and cook της Ronson. Φτιάχνουμε 2 δόσεις καφέ εσπρέσο με το μηχάνημα της Ronson. Τοποθετούμε το εξάρτημα της πεταλούδας στο mix and cook και προσθέτω 500 γραμμάρια κρέμα γάλακτος για να τη τυχίσουμε για 2 λεπτά. Κοιτάξτε πόσο αφράτη έγινε. Την τοποθετώ σε ένα μπολ. Πάλι στο mix and cook βάζω 400 γραμμάρια τυρί κρέμα και θα το χτυπήσω πάλι για 2 λεπτά για να φρατέψει. Φοβερή δεν έγινε? Την τοποθετώ σε ένα μπολ και βάζω σε δόσεις τη σαντιγί και ανακατεύω απαλά για να ομογενοποιηθεί. Το εσπρέσο μου έχει κρυώσει, το τοποθετώ σε ένα μπολ, παίρνω και τα σαβουαγιάρ μου, παίρνω ένα τσέρ και ένα ταψάκι 20x30, βουτάω τα σαβουαγιάρ στο εσπρέσο και τα βάζω στη σειρά ως βάση. Απλώνω τη μισή δόση κρέμας από πάνω και ξαναβάζω σαβουαγιάρ, άλλη μια στρώση και τελειώνω με κρέμα. Πασπαλίζω με κακάο. Και φυσικά αυτό πάει ψυγείο για 2 ωρίτσες, νομίζω ότι θα είναι κουμπλέ. Πάμε να κόψουμε ένα κομμάτι. Φτιάχτε το και θα με θυμηθείτε. Τώρα δεν είναι δυνατόν να μην το φτιάξετε έτσι, λέμε είναι έπος. Είναι έπος, καλοκαιρινό γλυκάκι, τρομερό, μπαμ μπαμ, ειδικά μαζί με το mix and cook.